Συγγνώμη παππού, δεν το θέλαμε. Δεν πειράζει παιδιά, να παίζετε και να γελάτε. Γιατί εδώ στην Άγιο Χαράλαμπο έχουν και κλάματα κάνει, γιατί είχαμε τους Τούρκους και μας πολεμούσανε. Τι εννοείτε, πότε δηλαδή? Πριν από 200 χρόνια έγινε και το ολοκαύτωμα. Ήτανε το 1822. Οι κριτικοί είχαν κεφάλι και σηκώσει τους Τούρκους. Ο Κρουσώνας δεν μπορούσαν να τον κατακτήσουν και με νύχια και με δόντια εστεκόταν οι Κρουσανιώτες. Οι Τούρκοι ήταν γύρω στις 300. Μπήκανε στην εκκλησία για να σωθούνε. Ακούτε παιδιά, ήταν σχέδιο να εξοντώσουν οι Κρουσανιώτες τους Τούρκους. Τις τριμώξανε οι Κρουσανιώτες και το φόβο τους μπήκανε στην εκκλησία για να σωθούνε. Και μετά τι έγινε? Ο Σερίφ Πασάς από τον Άγιο Μύρο άκουγαν τις μπαλωτιές και σου λέει στριμώξανε τις Κρουσανιώτες. Αλλά οι Κρουσανιώτες είχαν και παίζαν τις μπαλωτιές γιατί τις είχαν στριμώξει στην εκκλησία. Μα μέσα στην εκκλησία? Ένα Κρουσανιωτάκι ήταν απ' έξω και το πήραν οι Τούρκοι μέσα, αλλά αυτό φώνιαζε το παιδί και καταλάβανε πως ήταν δικό τους. Και δεν όρμησαν μέσα να το πάρουν? Και ρωτήξαν ύστερα τον πατέρα του και λέει ο πατέρας του το θυσιάζω να κάψω με τους Τούρκους. Και μετά? Οι παππούδες μας βγήκανε στο θόλος, ετρύπησαν το θόλος και ρίξανε φωτιά να τις κάψουν τους Τούρκους. Οι Τούρκοι πιο πολλοί εκρούφτηκαν, άλλοι ούρλιαζαν, αλλά όλοι μέσα ποθάνανε γιατί εκρουφτήκανε. Μόνο 2 Τούρκοι κατάφεραν να ξεφύγουν και πήγανε τα μαντάτα στο Σερίφ Πασά, στον Άγιο Μύρονα. Δηλαδή τους Τούρκους ο Άγιος Χαράλαμπος τους τιμώρησε? Όχι, ο λαός πήρε δύναμη από το Θεό και από τον Άγιο Χαράλαμπο και βοήθησε και φύγανε. Ήξερα ότι δεν ήταν μόνιμος ο λαός και τους βοηθούσε και ο Θεός και είχαν δύναμη. Γι' αυτό τον λένε τον Άγιο Χαράλαμπο τουρκομάχο και προστάτη του Κρουσώνα. Εσείς παιδιά μου να ξέρετε να παίζετε και να θυμάστε πως παίζετε κάτω από το καμπαναριό και πως σήμανε ελευθερία. Άγιο Χαράλαμπε μη μας ξεχνάς, φρόντιζε το δρόμο μας να έχουμε καρδιά.